Σήμερα θα παίξουμε δοκιμαστικά ή μάλλον θα δημιουργήσουμε ένα βίντεο στο οποίο θα παρουσιάσουμε ένα σπίτι, μια κατοικία στη περιοχή μας, όπου θα δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο ιδρεύεται και την εγκατάσταση του αποσκληρυντή στο σύστημα. Έχουμε λοιπόν μια κατοικία η οποία στο υπόγειό της έχει 4 δεξαμενές νερού πλαστικές του τόνου, η κάθε μία δηλαδή περιέχει 1 κυβικό μέτρο νερό, και αυτές τις δεξαμενές τις γεμίζουμε από το δίκτυο ίδρευσης της περιοχής. Στη συνέχεια, μέσω ενός πιεστικού συγκροτήματος, τροφοδοτούμε τις καταναλώσεις του σπιτιού και εξασφαλίζουμε να έχει πίεση γύρω στα 5,5 μπαρ το νερό και συνεχή ροή. Μετά την εγκατάσταση του πιεστικού συγκροτήματος, τοποθετήσαμε ένα αποσκληρυντή νερού, ο οποίος παίρνει το νερό από περίπου 30 σκυρομετρικούς γερμανικούς βαθμούς και το κατεβάζει στις 6 με 7 που είναι οι απαιτούμενοι για να μην έχουμε επικαθίσεις αλάτων στα μεταλλικά μέρη της εγκατάστασής μας. Παρουσιάζουμε λοιπόν την εγκατάσταση του αποσκληρυντού που έχει γίνει σε αυτή την κατοικία. Η κεφαλή του αποσκληρυντή είναι αυτή που φαίνεται τώρα στο σύστημα, καθώς και ο κάδος, ο οποίος περιέχει το αλάτι με το οποίο τροφοδοτούμε το σύστημα για να κάνουμε την αναγέννηση των αληθινών όποτε χρειάζεται. Έχουμε βέβαια στο χώρο αυτό του μηχανοστασίου αποθηκεύσει και κάποια ποσότητα με αλάτι για να μπορούμε να συμπληρώνουμε κατά διάφορα τακτά διαστήματα την ποσότητα του αλατιού που απαιτείται για να κάνει την αναγέννηση των ερητινών στον αποσκληρυντή. Αυτά λοιπόν είναι σε γενικές γραμμές η εγκατάσταση ενός αποσκληρυντού στο σύστημα της τροφοδοσίας του νερού σε μια κατοικία.